Λοιπόν, πολλές φορές έχουμε ακούσει κατά καιρούς από ανθρώπους που ερχόμαστε σε επαφή με το εξωτερικό, είτε καθηγητές μας, είτε συναδέλφους, στην iPhone και σε όλα αυτά, τι γίνεται στο χώρο, στη χώρα μάλλον που ο καθένας ζει και εργάζεται. Πώς εφαρμόζεται η φυσικοθεραπεία. Σωστά. Ένα λοιπόν ενδιαφέρον ζήτημα είναι να δούμε κάτι σε συνδυασμό με ένα χαρακτηριστικό της ράτσας, αν θες, που έχουμε συνηθίσει να λέμε ότι στο εξωτερικό γίνονται πράγματα που είναι καλύτερα από ό,τι στην Ελλάδα. Δεν είναι πάντα έτσι. Δεν είναι έτσι, σωστό. Απ' την άλλη πρέπει να δει κανείς κάτι το οποίο στην ευρωεπιστήμη λέγεται περιβάλλον. Περιβάλλον είναι αυτό που λένε context, δηλαδή το πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργεί ο κάθε κλάδος. Το πλαίσιο. Ναι. Το πλαίσιο είναι αυτό που καθορίζει ουσιαστικά τα πράγματα και το πλαίσιο μπορεί να είναι νομικό του κάθε κράτους, μπορεί να είναι εφαρμογή των υπηρεσιών υγείας πώς γίνεται, μπορεί να είναι σε τι καθεστώς βρίσκονται, αν υπάρχουν πολλά φυσικοθεραπευτήρια που απορροφούν κόσμο ή νοσοκομεία και πάει λέγοντας. Υπάρχουν αρκετές διαφορές που μπορεί ίσως να τις αναλύσουμε. Για εμάς στο Hellenic MD Edu είναι πολύ σημαντικό, ήταν και είναι και παραμένει, το πώς παίρνουμε αυτή τη γνώση, αν θες, που ακούμε απ' έξω ή που ακούμε για διάφορα πράγματα που εφαρμόζονται σε κάποιες χώρες οι οποίες μπορεί να θεωρούνται ή και να είναι προηγμένες, και πώς αυτά τα πράγματα λέμε στα παιδιά που κάνουν μαθήματα σε εμάς ότι αυτά πρέπει να εφαρμόζονται στην Ελλάδα. Ας πούμε ένα παράδειγμα. Και αν μπορούν να εφαρμοστούν. Και αν μπορούν, ακριβώς. Άρα λοιπόν να πω ένα απλό παράδειγμα για το κομμάτι των θεραπευτικών χειρισμών. Όπου έξω θα πρέπει να πάρεις, σε κάποιες χώρες, όχι σε όλες, μπορεί να πρέπει να πάρεις μια ανυπόγραφη συνένεση από τον ασθενή, εξηγώντας του κάποια πράγματα τα οποία μπορεί η συχνότητα των επιπλοκών να είναι μία, ξέρω εγώ, σε κάποιες χιλιάδες των περιπτώσεων. Όμως οφείλεις να το κάνεις. Οφείλεις να το κάνεις σε αυτές τις χώρες, γιατί έχουν μια συγκεκριμένη γραφειοκρατία και ασφαλιστικές που απαιτούν συγκεκριμένα πράγματα. Ενώ αν το κάνεις στην Ελλάδα, θα γίνει κάτι περίπου με αυτό που γίνεται με τα εμβόλια. Όπου... θα φανεί σαν να παρέχεις μία μη ποιοτική θεραπεία, ίσως. Και όχι μόνο αυτό. Και ακόμα χειρότερα, πιο επικίνδυνη, ίσως. Ότι θα συμβεί το ένα στα πόσα εκατομμύρια. Ναι, ακριβώς. Άρα λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε να συζητήσουμε λίγο αυτό το πράγμα. Για μας, σαν HMD Edu, Hellenic MD Edu, η πρόκληση ήταν, για παράδειγμα, να δούμε σε σχέση με μια ελληνική πραγματικότητα, ένα από τα απλά πράγματα στο οποίο νομίζω ήταν ίσως και το λιγότερο πρόβλημα, το να περάσουμε, παραδείγματος χάρη, στους συναδέλφους ότι δεν χρειάζεται καθημερινή θεραπεία. Δεν χρειάζεται κάθε μέρα να κάνουμε συνεδρίες. Σωστά. Το άλλο είναι ότι θα πρέπει να δείξουμε στον ασθενή ασκήσεις για το σπίτι. Σε χώρες όπως η Αγγλία, ενδεχομένως, που υπάρχει μια συγκεκριμένη κατηγοριοποίηση λόγω του συστήματος υγείας, κάποιοι από τους ασθενείς στους οποίους εμείς κάνουμε θεραπεία στο φυσικοθεραπευτήριο, σε χώρες όπως η Αγγλία μπορεί να μην φτάνανε καν στο φυσικοθεραπευτήριο. Να είχαν μεγάλη αναμονή μέχρι να μπορέσουν να τον φυσικοθεραπευτεί καν. Ή να τους κάνανε απλά και μόνο κάποιες τηλεφωνικές συμβουλές. Ή ένα προσωπικό consultation, μια προσωπική συμβουλευτική συνεδρία. Και από εκεί πέρα, μετά το πέρας μιας εβδομάδας, να αποφασίσει το σύστημα αν είναι διατεθειμένο να το στείλει σε φυσικοθεραπευτή για τη συνέχεια ή όχι. Ένα άλλο παράδειγμα είναι το παράδειγμα που μου είχε πει ο Αντρέης στη Ρουμανία για τη Γαλλία, που συζητάγαμε αν οι συνάδελφοι στη Γαλλία ενδιαφέρονται για τη διαβίου μάθηση. Και από ό,τι κατάλαβα, δεν τους χρειάζεται, γιατί πιθανότατα το σύστημα υγείας είναι έτσι, αυτοί που δουλεύουν στον τομέα που σχετίζεται με... Δεν τους κινητοποιεί. Ακριβώς. Δεν έχουν το ενδιαφέρον, γιατί έχουν 20 λεπτά με μισή ώρα μηχανήματα. Παίρνουν ένα συγκεκριμένο αξιοσέβαστο ποσό και αυτό ίσως οικονομικά δεν τους κινητοποιεί να εξελιχθούν. Και δεν έχουν και τη δυνατότητα ενδεχομένως. Κάποιοι από αυτούς βέβαια μπορεί να το κάνουν για να είμαστε τίμοι, αλλά το ίδιο το σύστημα τους έχει σε μια πιο πλεονεκτική θέση, θα λέγαμε. Θυμάμαι το παράδειγμα της Γερμανίας, όπου οι συνάδελφοι τα παλιά τα χρόνια, δηλαδή όταν ήμουν εγώ εκεί παλιά, είχαν μια συνταγή για 6 συνεδρίες. Τότε εκείνα τα χρόνια γράφανε θερμό επίθεμα, υπέρηχο μάλαξη. Βέβαια, οι Γερμανοί είχαν το εξής θέμα, ότι δεν είχαν τη δυνατότητα να δουλέψουν εκτός παραπεμπτικού, έπρεπε να κάνουν ακριβώς ό,τι συνταγογραφείται. Αυτό όμως είχε δημιουργήσει μια άλλη κατάσταση. Υπήρχε μια εναλλακτική, τους λεγόμενους Heilpraktiker, που ήταν ουσιαστικά κάποιο άλλο επάγγελμα στον κομμάτι της υγείας, όπου μπορούσες να κάνεις μια εκπαίδευση βασιζόμενη, από ό,τι μου είπε ένας φίλος πρόσφατα, κυρίως στον εντοπισμό σοβαρών παθολογιών, των red flags κτλ. Όπου εκεί αυτοί δουλεύουν εκτός ασφαλιστικών ταμείων, άρα έχουν την ευελιξία να κινηθούν και ιδιωτικά σε ό,τι αφορά την αμοιβή τους, αλλά και να επιλέξουν κάποιες θεραπείες.
πολλοί από αυτούς κάνουν εναλλακτικές θεραπείες βέβαια, όπου εκεί είναι άλλη μια παγίδα. Αλλά θέλω να πω ότι ας πούμε και η Γερμανία, που είναι μια χώρα πολύ πιο προχωρημένη στα οικονομικά, στο σύστημα υγείας κτλ., έχει μια αγκύλωση σε ό,τι αφορά. Στο ό,τι αφορά τη φυσικοθεραπεία, νομίζω πως. Ναι. Εμείς, σαν χώρα, από την άλλη μεριά, έχουμε τη δυνατότητα, την ευελιξία. Κάπου στη μέση είμαστε, πιστεύω. Έχουμε πολύ μεγαλύτερη ευελιξία σε αυτό το κομμάτι. Ένα άλλο θέμα το οποίο ουσιαστικά δείχνει τη διαφορά σε αυτό που είπαμε, στο περιβάλλον στο οποίο εργάζεται κανείς, είναι ότι σε χώρες όπως για παράδειγμα η Αγγλία μπορούν οι φυσικοθεραπευτές οι οποίοι έχουν επιστοποιηθεί μέσα από συγκεκριμένη διαδικασία εκπαίδευσης αυστηρή προφανώς να κάνουν εδωαθρικές ενέσεις. Πράγμα αυτό που στην Ελλάδα. Σε μια συγκεκριμένη ανάγκη. Ακριβώς. Που στην Ελλάδα αυτό το πράγμα θα θεωρείται αιτία πολέμου. Και έχουμε και πλεόνασμα ορθοπαιδικών. Εμείς δεν χρειάζομαστε κάτι τέτοιο. Στην Αγγλία είχαν ένα συγκεκριμένο έλλειμμα, έχουν πρόβλημα με την έλλειψη των γιατρών και νομίζω ότι κάθε σύστημα υγείας μπορεί να βρει τους τρόπους και να ανταπεξέλθει στις ανάγκες των πολιτών του. Δεν θέλω να πω ότι πρέπει να το κάνουμε εμείς αυτό, γιατί αυτό έχει και άλλες ευθύνες κτλ. Και βεβαίως θέλει μηχανισμούς ελέγχου, μηχανισμούς διασφάλισης ποιότητας. Θυμάμαι στην Νορβηγία είχαν πει. Νομίζω οι ίδιοι οι γιατροί το ήθελαν αυτό στην Αγγλία. Ναι, γιατί τους έλυνε προβλήματα. Εκπαίδευσαν τους φυσικοθεραπευτές, οπότε μιλάμε για κάτι άλλο. Απλά φαίνεται η διαφορετικότητα των συστημάτων υγείας από χώρα σε χώρα και πώς και αυτό αποτυπώνεται, αν θέλεις, και στο φυσικοθεραπευτικό κλάδο με την ίδια λογική. Θυμάμαι έναν Γερμανό συνάδελφο που τον είχα και καθηγητή, μου έλεγε κάποτε ότι ξέρεις τι, πρέπει να γίνουμε αποτελεσματικοί. Αυτός είχε κάνει και το μεταπτυχιακό του στο Manual Therapy στην Αυστραλία. Και δουλεύει, ήταν ένας από τους ανθρώπους τους οποίους εκτίμησα και ήταν αυτοί που μου δείξαν το Total Gym, ας πούμε, το μηχάνημα που κάνουμε ασκήσεις και τα λοιπά. Φυσιολογικό μέρος, ας πούμε. Ακριβώς. Και μου είχε πει ότι έχουμε 6 θεραπείες. Γιατί τότε συνταγογραφούσαν 6 συνεδρίες. Και εμείς πρέπει στις 6 θεραπείες να είμαστε αποτελεσματικοί. Αυτό μου το έλεγε όμως για τη χώρα του. Στην Ελλάδα δεν ισχύει αυτό. Όπως επίσης, μην ξεχνάμε και το γεγονός ότι ο Έλληνας φυσικοθεραπευτής, ο Έλληνας ασθενής έχει μάθει την επαφή με τον φυσικοθεραπευτή του. Έχουμε τα θέματα με μηχανήματα και όλα αυτά που έχουμε συζητήσει, που σε άλλες χώρες, για παράδειγμα, όταν πήγα στη Γερμανία, ας πούμε ένα παράδειγμα, στην κλινική που δούλευα, όταν ήταν κλινική αποκατάσταση, το Cybex δεν το είχαν καν, δεν υπήρχε. Ναι. Η πληροφόρηση του ασθενή είναι λίγο προβληματική στην Ελλάδα και το ξέρουμε και το έχουμε ξαναεπισημάνει. Ναι. Άρα λοιπόν θέλω να πω ότι το κάθε σύστημα υγείας έχει τις δικές του αναγκαιότητες. Τις δικές του αδυναμίες και τα δικά του πλεονεκτήματα. Τα θετικά και τα αρνητικά του. Και βλέπουμε πράγματα τα οποία μπορείς να τα εφαρμόσεις σε ένα σύστημα υγείας, σε ένα άλλο σύστημα υγείας να είναι ανεφάρμοστα. Ναι. Σου θυμίζω το παράδειγμα της Ρουμανίας, που είναι μια παρόμοια κατάσταση με την Ελλάδα, όπου και εκεί ο ασθενής θέλει την επαφή με τον φυσικοθεραπευτή. Χρειάζεται αυτό το πράγμα, γιατί το σύστημα υγείας είναι παρόμοιο. Ναι. Και έχει μάθει πάρα πολλά χρόνια να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, όπως και στην Ελλάδα, βέβαια. Να σου πω επίσης ένα άλλο παράδειγμα που μου είχε κάνει εντύπωση όταν είχα πάει στην Κορέα, όπου εκεί το επάγγελμα του φυσικοθεραπευτή θεωρείται δεύτερη διαλογή. Δηλαδή, ο φυσικοθεραπευτής στην Κορέα δεν θεωρείται καλός, δεν θεωρείται πετυχημένος. Επαγγελματίας υγείας. Ναι, γενικά επαγγελματίας. Θεωρείσαι επιτυχημένος αν είσαι στα οικονομικά, για παράδειγμα. Καλά. Έχουν αυτούς που ασχολούνται με την παραδοσιακή ιατρική. Άρα, το επάγγελμα του φυσικοθεραπευτή έχει και περιορισμούς, διότι πρέπει να ελέγχεται από κάποιον γιατρό. Που σημαίνει ότι αυτοί λειτουργούν με έναν τρόπο που έχει να κάνει κυρίως με αυτό που περνάνε μέσα από την προπονητική, μέσα από την άσκηση, αυτούς που γνώρισε δηλαδή, γιατί και εκεί τα χέρια τους είναι δεμένα. Άρα καταλαβαίνεις ότι σε κάθε χώρα. Δεν γνωρίζω καθόλου για την Κορέα. Ίσως θα έπρεπε να. Δεν ξέρω, η Κορέα είναι στο WCPT, στην παγκόσμια φυσικοθεραπεία των. Δεν το ξέρω, να σου πω την αλήθεια. Αυτό το ξέρει ο Αλέξανδρος. Θα πρέπει να δούμε κάποια στιγμή αυτό το πράγμα και να δούμε δηλαδή με ποιον τρόπο η Διεθνής Ομοσπονδία για τη Φυσικοθεραπεία. Γιατί αν μπει κάποιος στο site θα μπορεί να δει γενικούς χαρακτηρισμούς, περιορισμούς, πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα σε κάθε χώρα ως προς την εφαρμογή της φυσικοθεραπείας. Αλλά σίγουρα διαφορές υπάρχουν και αποτυπώνονται. Τώρα, ερχόμενος σε κάθε χώρα ξεχωριστά, ουσιαστικά η κάθε χώρα και ο κάθε κλάδος, μάλλον όχι, ο κλάδος της φυσικοθεραπείας σε κάθε χώρα εκπαιδεύει το κοινό στον τρόπο που θα λειτουργεί. Για παράδειγμα. Όχι μόνο. Ένα μέρος εκπαιδεύεται μέσω αυτής της διαδικασίας. Αλλά όπως καταλαβαίνεις, είναι και αυτά που είπαμε πριν. Ναι. Τα συστήματα υγείας, οι νομικές διαδικασίες. Το ίδιο πράγμα λέμε. Να σου πω ένα παράδειγμα. Ο γιος μου, στη Γερμανία, πήγε να κάνει φυσικοθεραπεία. Του γράψανε κάποια πράγματα, μασάζ κτλ. Δεν είχε απαιτήσει. Και τι μου είπε? Μου λέει, αφού δεν πληρώνω. Γιατί όταν τον ρώτησα τι έκανε. Το δικαιούμαι. Όχι, όταν τον ρώτησα αν τον εξετάσανε, τι του κάνανε κτλ. Μου είπε όχι. Δεν του πήραν ιστορικό, δεν τον εξετάσανε, δεν τον αξιολογήσανε, αλλά μου λέει αφού δεν πληρώνω, μου λέει δεν έχω απαιτήσεις. Άρα ο κόσμος εκεί είναι εκπαιδευμένος σε αυτό το πράγμα. Σου λέει ότι αυτά μου δίνει το ταμείο μου, δεν πληρώνω κάτι από τη τσέπη μου. Άρα έχει συνοηθεί σε μια χαμηλής ποιότητας παροχή υπηρεσιών
την οποία δεν εκφέρει παράπονο, από τη στιγμή όμως που δεν έχει και την οικονομική δυνατότητα να πληρώσει κάτι παράπονο. Ακριβώς. Όπως επίσης θυμάμαι, όταν δούλευα στην κλινική στη Γερμανία, όταν ερχόταν ένας ασθενής ο οποίος ήταν ιδιωτικά νοσηλευόμενος, μας το τονίζανε. Αυτός είναι ιδιωτικός. Ναι. Τους άλλους που ερχόντουσαν μέσα από το ταμείο, όχι ότι τους κάναμε δεύτερη, αλλά δίνανε πολύ μεγαλύτερη σημασία στην ικανοποίηση του πελάτη, ο οποίος ήταν ιδιωτικός του ασθενή και πελάτη κατά επέκταση της κλινικής. Που καταλαβαίνεις ότι δημιουργεί μια άλλη κατάσταση. Σαφώς. Γιατί έχει άλλες προσδοκίες ο ασθενής, έχει άλλες απαιτήσεις. Στην Ελλάδα αυτό, και καλώς κατά τη γνώμη μου, δεν ισχύει με την έννοια ότι ο καθένας που έρχεται θέλει να μείνει ικανοποιημένος. Τώρα, το πώς θα μείνει ικανοποιημένος αφορά κάτι το οποίο είπαμε σε ένα προηγούμενο podcast, το ποια είναι τα κριτήρια του ασθενή στην επιλογή του επαγγελματία υγείας, αλλά δεν είναι του παρόντος. Αποτελέσματα βέβαια. Ναι. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό τελικά είναι να δούμε ότι κάποια πράγματα τα οποία έρχονται σαν γνώση από έξω σημαίνει από μια χώρα σε μια δεύτερη χώρα, παραδείγματος χάρη από αυτά που βλέπουμε από τις δημοσίευσεις, από τις οδηγίες κτλ. Πώς μπορούν να εφαρμοστούν. Το σημείο λοιπόν καμπής για μας είναι πώς θα εφαρμόσουμε κάποια πράγματα που μπορεί να έχουν πολύ μεγάλη σημασία και να είναι σημαντικά σε κάποιες χώρες, πώς μπορούμε αυτά να τα προσαρμόσουμε στην ελληνική πραγματικότητα. Ναι. Αν θες την προσωπική μου άποψη αυτό, σχεδόν δεν έχω απάντηση να σου δώσω, γιατί το θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο εγχείρημα και με την λογική ότι θα πρέπει να είναι μια διεπιστημονική και διακρατική, αν θέλεις, ομάδα η οποία να αναλάβει κάτι τέτοιο, ώστε να μπορέσει να το οργανώσει σωστά. Μπορούμε όμως πιο απλά να παίρνουμε πράγματα μικρά από μία χώρα από την άλλη που θεωρούμε ότι είναι σωστά, είτε αφορούν στο κομμάτι το ασφαλιστικό, παύλα, νομικό, κάλυψης πραγμάτων, και κάποια πράγματα τα οποία βλέπουμε ότι δεν αποτυπώνονται, δεν είναι εύκολο αυτή τη στιγμή στο κοινωνικό προφίλ του ελληνικού να εφαρμοστούν, να τα διαφοροποιήσουμε, να τα κάνουμε δικά μας, κάπως έτσι. Ναι, νομίζω ότι το θέμα της προσαρμογής είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ένα από τα προβλήματα που βλέπω εγώ είναι στο παράδειγμα, θα σου πω, στο κομμάτι της συνταγογράφησης. Γράφουν τα παραπληκτικά γιατροί, όπου βάζοντας ένα κωδικό παθήσεως έχει από κάτω μια προτινόμενη θεραπεία, η οποία πάρα πολλές φορές είναι αστεία άμα τη διαβάσεις. Γιατί γράφει τα πάντα. Ο ασθενής που διαβάζει όμως τη συνταγή θεωρεί ότι αυτά όλα είναι προβλεπόμενα. Απ' την άλλη μεριά, ο γιατρός μπορεί να το κάνει καλή την καρδία για να βοηθήσει το φυσικοθεραπευτή για πολλούς λόγους. Και άρα είναι αυτό ακριβώς που εννοήσα πριν. Απλά δεν πήγα στη λεπτομέρεια που καλώς κάνεις και μπαίνεις. Με τη λογική ότι αυτό είναι μια ανακολουθία και μια κακή εφαρμογή ένθεν και ένθεν. Εδώ είναι, ξέρεις τι, όταν πας σε μια μετάβαση από ένα σύστημα σε ένα άλλο, και εννοώ από έναν τρόπο αντιμετώπισης που ήταν το βιβλιάριο γραμμένο με το χέρι, στον τρόπο συνταγογράφησης που είναι ηλεκτρονικός, ουσιαστικά μπορεί να έχεις τέτοιες παιδικές ασθένειες, οι οποίες βέβαια μπορεί να γίνουν και χρόνιες ασθένειες. Το κακό ποιο είναι τώρα? Ο κίνδυνος είναι ότι ο ασθενής θεωρεί ότι το παραπεμπτικό του είναι προσαρμοσμένο στο δικό του πρόβλημα, που δεν είναι. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα σημείο τριβής που μπορεί υπό προϋποθέσεις να έρθεις απέναντι στον ασθενή και να σου πει: εγώ θέλω αυτά. Ναι. Τα οποία μπορεί να από άχρηστα μέχρι αστεία. Ναι, εκεί όμως είναι και στο χέρι σου, με βάση αυτά που έχουμε πει και σε προηγούμενες συζητήσεις. Ένα κομμάτι βασικό για έναν καλό φυσικοθεραπευτή είναι η επικοινωνία. Άρα εδώ που λέει η πρόκληση να ενημερώσεις τον ασθενή σου, να μπορέσεις να τον κατευθύνεις στο κομμάτι του τι είναι η σωστή παρέμβαση για το πρόβλημά του, και επειδή δυστυχώς ή ευτυχώς, κατά τη γνώμη μου ευτυχώς, λειτουργούμε στο ανθρωποκεντρικό πλαίσιο, αναγκαστικά θα προσαρμοστείς στο κομμάτι που η επιστήμη σου βεβαίως το επιτρέπει, χωρίς να κάνεις κάτι παράτυπο ή παράνομο, σε αυτές τις απαιτήσεις που έχει ο ασθενής για τη θεραπεία του. Κάπως έτσι νομίζω ότι μπορείς να τον ομαλοποιήσεις λιγάκι αυτή τη διαδικασία. Ναι, τώρα αυτά τα πράγματα είναι και πράγματα τα οποία ουσιαστικά ελλείνονται σε θεσμικό επίπεδο. Μα γι' αυτό σου μίλησα πάρα πολλές φορές για θεσμούς που θα πρέπει να συνεργαστούν μαζί τους και να δουν ποια είναι η πραγματικότητα σε κάθε χώρα. Βέβαια, προτιμώ να έχω την ελευθερία και τη θεσμική κατοχήρωση να επιλέγω, διότι δεν έχω έρθει ποτέ σε σύγκρουση με γιατρό για το τι επίλεξα να κάνω σε θεραπεία. Ούτε εγώ, δεν έχει τύχει. Και να μπορώ να ελιχθώ επιλέγοντας κάποια πράγματα, εξηγώντας στον ασθενή ότι ξέρεις τι, αυτό που βλέπεις γραμμένο στη συνταγή είναι κάτι που είναι αυτοματοποιημένο, δεν είναι κάτι που αφορά μόνο εσένα. Όποιος και να βάλει αυτόν τον κωδικό που είχε πάνω, θα σου βγάλει τα ίδια πράγματα. Ναι. Από το να έχω τα χέρια μου δεσμευμένα, όπως παραδείγματος χάρη στη Γερμανία, που δεν μπορείς να κινηθείς εκτός παραπεμπτικού, που πρέπει να κάνεις μόνο αυτά. Βέβαια, ξέρεις, σε κάθε χώρα ουσιαστικά είναι αυτό που είπες και πριν, ότι σε κάθε χώρα, αν το σύστημα δουλεύει, δουλεύουν όλοι. Δηλαδή... Και ιδίως το γερμανικό που λες έχει λίγες αγκυλώσεις που νομίζω ότι έχουν μείνει για πάρα πολλά χρόνια.
Στην Αγγλία είναι κάπως διαφορετικά τα πράγματα. Στην Αυστραλία, στην Αμερική είναι διαφορετικά τα πράγματα. Όχι ότι εκεί δεν έχουν τα δικά τους εμπόδια με τις ασφαλιστικές, με το να φτάνουν στο σημείο, να φτάνουν στην αντίπερα όχθη, και αν θεωρούν ότι κάτι δεν κρίνεται ασφαλιστικά εφικτό, ο άλλος να μένει χωρίς θεραπεία. Υπάρχουν και τέτοια άκρα. Ναι. Αλλά υπάρχει και το χειρότερο πράγμα που είχαμε ακούσει από τον Μαργαρίτο Ζούσμαν, είναι ότι σε χώρες που το επίπεδο της παρεχόμενης κοινωνικής διάστασης στην υγεία είναι υψηλό, εμφανίζονται και πολλά ποσοστά ανθρώπων με χρονιότητα. Ναι, γιατί επιλέγουν πια να είναι Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή σε κάποιο επαγγελματία υγείας για πολλούς άλλους λόγους που μπορεί να μην γιατί είναι. Θα στηριχτούν και από το σύστημα υγείας. Πράγμα που στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Σε χώρες όπως η Ρουμανία ενδεχομένως δεν υπάρχει. Άρα λοιπόν βλέπεις ότι ένα σύστημα, αν το εκμεταλλευτείς με κακό τρόπο, θα οδηγήσει σε άλλες αγκυλώσεις, τις οποίες αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν τις έχουμε, και αυτού του είδους ευτυχώς που δεν τις έχουμε αυτές τις αγκυλώσεις και δεν έχουμε αυτές τις πολυτέλειες, διότι θα είχαμε και άλλα προβλήματα. Βέβαια, η ουσία της υπόθεσης στο κομμάτι της υγείας είναι ότι πάλι βρισκόμαστε μπροστά σε μια πρόκληση, και η πρόκληση αυτή, έχω τη γνώμη τα τελευταία χρόνια, όλη η διαδικασία αυτής της αφομοίωσης είναι καλή. Έχουμε πάρει πράγματα που πρέπει να πάρουμε, και βέβαια ο δικός μας ο ρόλος και η πρόκληση, όπως είπες, είναι να προσαρμόσουμε κάποια πράγματα στην πραγματικότητα την ηλική και να τη βελτιώσουμε. Βάζουμε το μικρό μας λιθαράκι. Αυτό μπορούμε να κάνουμε στο κομμάτι αυτό. Δηλαδή, οι μεγάλες αλλαγές, όπως είπες και εσύ, προϋποθέτουν τους εκπροσώπους, αν θέλεις, των κλάδων, των φυσικοθεραπευτών, των γιατρών, των οικονομολόγων που θα χρειαστούν, των οικονομολόγων της υγείας εννοώ. Ναι. Και από εκεί να στηθεί ένα πλαίσιο, όταν αυτοί οι άνθρωποι συστήσουν επιτροπές και βάλουν τα πράγματα κάτω στη συγκεκριμένη χώρα ή σε μια άλλη χώρα, να μπορούσαν να δώσουν λύσεις. Άρα λοιπόν βρισκόμαστε και πάλι στο τέλος αυτής της ωραίας συζήτησης. Ελπίζουμε να μείνατε ευχαριστημένοι. Αν έχετε κάποια σχόλια, μπορείτε να τα βάλετε κάτω από το βίντεο και θα χαρούμε να ακούσουμε τις απόψεις σας. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Γεια σας.